εκπομπή που κάναμε για τον Κρίσνα και για τον Ιησού Χριστό πρέπει να ενόχλησε πάρα πολύ κόσμο. Αυτό φαίνεται από πολλά πράγματα. Φαίνεται και από τα shadow ban που τρώει το κανάλι. Εντάξει, τα dislike πήγανε μια χαρά. Ήταν γύρω στο 96,1% το ποσοστό like έναντι dislike. Δηλαδή τα dislike είναι γύρω στο 3,9%. Θα σας πω σε λιγάκι για ποιο λόγο κάνω αυτή την εκπομπή και τι θέλω να σας πω και να ενημερώσω σχετικά σήμερα. Πήρα μια πάρα πολύ σημαντική απόφαση χθες το βράδυ, διότι έγινε μια συνειδητοποίηση μέσα μου. Τόσο καιρό, με ξέρετε όλοι, ήμουν το καλό παιδί και είμαι το καλό παιδί του YouTube, αλλά ταυτόχρονα είμαι και ο ενοχλητικός, αν θέλετε, του YouTube, άσχετα στο κανάλι τα παιδιά με λένε θετικό. Πήρα λοιπόν μια απόφαση η οποία κατά πάσα πιθανότητα δεν θα έχει αναστολή, θα την κάνω, θα την εκτέλεσω δηλαδή άμεσα. Σε τι αναφέρομαι? Θα σας πω αμέσως. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις μία ώρα εκπομπή και ταυτόχρονα να έχεις να διαβάσεις και τα μηνύματα στο live chat. Πάρα πολύ δύσκολο, έτσι. Το έκανα εδώ και πάρα πολλά χρόνια από σεβασμό για το κοινό μου και μόνο. Από σεβασμό και μόνο για το κοινό μου. Νομίζω πως έχει έρθει όμως η ώρα να βλέπω τα σχόλια του live chat και αναλόγως να σβήνω ή να μπανάρω διάφορους ενοχλητικούς τύπους αφού τελειώσει η εκπομπή. Αφού τελειώσει η εκπομπή. Ο λόγος είναι ξεκάθαρος. Δεν γίνεται να κάνεις εκπομπές και να θέλεις να μιλήσεις μισή και μία ώρα, όπου δαπανάς τεράστια ποσά ενέργειας και αντοχών, και να έχεις άτομα όπως χθες ένας Χρήστος που μπήκε, δεν ξέρω ποιος είναι ο τύπος, πριν καν προλάβω να ολοκληρώσω την επιχειρηματολογία μου για τον Αβραάμ και τη Σάρα, που νομίζω πως πέφτω πάρα πολύ μέσα, ότι πρόκειται για τους Ινδούς ουσιαστικά, τη Σαρασβάτη και τον Βράχμα Βραχμάνη. Θα τα πούμε αυτά στο μέλλον όμως, έχουμε πολλά να πούμε στο μέλλον, πάρα πολλά, όσο και αν ενοχλούνται βέβαια οι χριστιανοί. Είδαμε λοιπόν έναν τύπο χθες στο live chat και είδαμε και πολλούς άλλους. Καλησπέρα καταρχάς σε όλους, βασικά καλημέρα, καλησπέρα θέλετε και εγώ παιδιά, καφεδάκι πίνω. Με ενόχλησαν πάρα πολύ χθες αυτοί οι τύποι, δηλαδή φαντάζομαι ότι όσοι ήταν live, καλημέρα καταρχάς και στον Ζήνονα, τον Τάσο, την Άννα την Γουρλά, τον Spartan Warrior και τον Σπυρούνιας Λάζα, το διάβασα καλά, καλημέρα και στον Παναγιώτη. Το είδαμε και χθες αυτό το πράγμα που συνεχώς μπαίνουν και ενοχλούν και τσιγκλάνε στο live chat. Το βλέπετε έτσι, με πικάρουν συνεχώς, γράφουν ό,τι να είναι σχόλια, μερικοί άχρηστα άσχετα σχόλια τα οποία δεν είναι καν επί του παρόντος με το βίντεο. Και μερικοί μου το γράφουν κιόλας, άσχετο αλλά θα το πω. Ωραία, αφού λοιπόν είναι άσχετο αλλά θα το πω, άσχετο αλλά θα το πω, είναι σαν να με λες εγώ σε γράφω εσένα στα αρχίδια μου, δεν σου δίνω σημασία τώρα που μιλάς. Οπότε και εγώ θα πρέπει να πάρω κάποια δραστικά μέτρα, όπως για παράδειγμα να μην διαβάζω καθόλου το live chat, όχι όπως τώρα που είναι πρωί ακόμα και είμαι χαλαρά. Στις εκπομπές, αν με βλέπετε που πιάνομαι εδώ δεξιά, είναι επειδή χθες το βράδυ ζορίστηκα πάρα πολύ. Χθες το βράδυ, με βλέπετε που πιάνομαι εδώ, είναι νομίζω είναι η περιοχή στο σηκώτη. Και δεν κοιμήθηκα όλο το βράδυ, θα σας το πω, και δεν κοιμήθηκα και ζορίστηκα πάρα πολύ στον ύπνο μου. Καλημέρα και στον Πάκο, την Λίτσα και τον Παναγιώτη. Ζορίστηκα πάρα πολύ χθες το βράδυ. Πάρα πολύ. Και ξύπνησα στον ύπνο μου 1 και 2 φορές. Δηλαδή έπρεπε να πάρω βαλεριάνα, καλή δόση, βαλεριάνα, σε βάμα, για να μπορέσω να ηρεμήσω και να κοιμηθώ. Δεν υπάρχει. Αυτό γίνεται γιατί είμαι πάρα πολύ καλό παιδί. Καλημέρα Φάνη. Είμαι πάρα πολύ καλό παιδί. Σε βαθμό αηδίας. Και κάθομαι και διαβάζω του καθενός το σχόλιο την ώρα που κάνω ίσως την πιο σοβαρή ζωντανή εκπομπή που έκανα ποτέ. Οι 24 ομοιότητες της ιστορίας, παύλα μυθολογίας, του Κρίσνα και του Ιησού Χριστού. Έτσι. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς το έχετε δει. Αν δεν το είδατε, χθες ανέβηκε η εκπομπή, θα την βρείτε στα live, στα ζωντανά. Και στεναχωρέθηκα τόσο πολύ,
Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόσο πολύ στεναχωρέθηκα. Γεια σου, Βαγγέλη μου. Καλημέρα και στην Βερόνικα, Φάνη, Χριστίνα. Στεναχωρέθηκα πάρα πολύ. Αυτό που σας λέω είναι ότι δεν μπόρεσα να κοιμηθώ. Στριφογύριζα πόση ώρα στο κρεβάτι, χθες το βράδυ. Είχα ενοχλήσει συνέχεια και περνούσαν διάφορα από το μυαλό μου. Ίσκα, Κώστα, καλημέρα. Και λέω πόσο πολύ ενοχλούνται. Δηλαδή, δείχνουν πλέον, το δείχνουν. Και ξέρετε κάτι, δεν ήθελα να το πω, αλλά κάποιοι, θα σας το πω τώρα που είμαστε και online και ζωντανά, δεν έχω τίποτα να κρύψω. Κάποιοι από αυτούς που μπήκαν χθες είναι και φίλοι μου. Πολλά χρόνια. Κάποιοι από αυτούς που μπήκαν χθες, κάποιοι είναι και φίλοι μου ή και γνωστοί μου από το περιβάλλον μου. Πολλά χρόνια. Και τους μπάναρα. Και τους μπάναρα, γιατί τους μπάναρα? Γιατί ρε φίλε, δεν γίνεται εσύ να λες ότι είσαι φίλος του θετικού και ότι με σέβεσαι. Και με το που ξεκινάει η εκπομπή, κατευθείαν να μου λέει ο άλλος, κάνεις λάθος, δεν έχεις δίκιο. Δεν έχω προλάβει να ανοίξω το βρωμόστομά μου, δεν έχω προλάβει να πω τίποτα. Κουβέντα. Και πετάγεται η άλλη πορδίτσα που ξέρει αυτός ποιος είναι. Δεν θα πω τώρα το όνομά του. Λοιπόν, γιατί σας είπα, με κάποιους ήμουνα και φίλος. Και λέω, αυτό δεν γίνεται ρε φίλε. Δηλαδή λες τώρα, αυτός τώρα βαλτός είναι? Εννοείται πως είναι βαλτός. Ξέρετε πόσα μηνύματα μου στέλνουν κάποιοι και στο Facebook και στο Viber? Ξέρετε πόσοι φίλοι μου στέλνουν μηνύματα, φίλοι μου και γνωστοί μου, και μετά τα σβήνουνε. Τα σβήνουνε, μαλάκα, τα σβήνουνε, είναι απίστευτο. Γιατί σου λέει τώρα, να του πάω κόντρα, να μην του πάω, να του την πω, να μην του την πω. Και τελικά αναγκάζομαι και τους μπλοκάρω. Χαρακτηριστικά θα σας πω ότι είναι ένας τύπος που μου έστειλε κάποια μηνύματα τώρα τελευταία, δεν θα σας πω πού, μου τα έστειλε, γιατί θα καταλάβει ποιος είναι αυτός. Μου έστειλε λοιπόν ένας τύπος κάποια μηνύματα. Καλημέρα και στον Άλεξ και τον Φίλιππο και τη Γεωργία και την Ευτυχία. Γεια σας παιδιά, εύχομαι να είστε όλοι καλά. Λοιπόν, και αυτός ο τύπος, που δεν μπορώ να σας πω ούτε φυσικά το όνομα του, ούτε που μου τα έστειλε, μου έστειλε κάποια ενοχλητικά μηνύματα. Φίλος μου τώρα, γνωστός μου. Και λέω τώρα, αυτός τι τον κάνεις? Λίγο μετά φυσικά είδα ότι για τους λόγους του, που μόνο αυτός ξέρει, γιατί σας λέω είναι πάρα πολλοί αυτοί που το κάνουνε. Πάρα πολλοί. Και στο Messenger το κάνουνε. Μου στέλνουν κατεβατά, μπαίνω να τα διαβάσω και μετά βλέπω ότι τα έχουν σβήσει. Α, μάλιστα. Μάλιστα. Τα έχεις σβήσει. Γιατί τα σβήσες? Για να τα σβήσεις σημαίνει καλημέρα και στο Χέρτεν, στον Δημήτρη τον Μπάλα. Νομίζω ότι ο Δημήτρης ο Μπάλας, είχαμε και μπάλα στο σχολείο μας, στο Dortmund, από Ήπειρο. Δεν ξέρω, ο Δημήτρης που μπήκε τώρα από το Χέρτεν, είχα πάρα πολλούς γνωστούς στο Χέρτεν. Δεν ξέρω αν έχει σχέση με την οικογένεια των Μπαλέων. Να είσαι καλά Δημήτρη μου. Τι λέει ο Τάσος, εμείς θέλουμε πληροφορία από εσένα και όχι το σχόλιο του κάθε παρλαπίπα. Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι ακριβώς. Ξέρεις κάτι Τάσο, προσπαθώ και το ξέρετε όλοι, γεια σου Κίμωνα, εδώ και πάρα πολύ καιρό με βλέπετε, δεν κάνω ποτέ βίντεο για άλλους. Φίλος Βλάπτον ου διαφέρει εχθρού. Γεια σου αρετή μου, καλημέρα στο κορίτσι μας. Καλημέρα. Γεια σου Τέλη. Ο Τέλης από το Μάντσεστερ. Να είσαι καλά αρετή μου. Και ένα και Μελβούρνη. Hello John from Melbourne. Παμ Μπουτσίλη, να είσαι καλά. Λοιπόν, και αποφάσισα εννοείται αυτούς όλους, έναν, να τους κάνω αποκλεισμό κατευθείαν. Δηλαδή, βλέπω ότι κάποιος μου έχει στείλει μηνύματα και στη συνέχεια έχει κάνει ανάκληση των μηνυμάτων. Δηλαδή, θα έχει πάρει πίσω. Μισάνιμε. Σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καθόλου καλά. Ότι αυτός ο άνθρωπος δεν θέλει το καλό μου. Και φυσικά, πάρα πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν το καλό μου. Να ξέρετε, μετά τις εκπομπές για το χριστιανισμό που κάνω, συνήθως έχω μάτι. Βασκανία. Δηλαδή δεν υπάρχει. Με τρώνε. Μετά τις εκπομπές που κάνω για το χριστιανισμό συνήθως πέφτει η βασκανία. Εντάξει. Και είναι πάρα πολύ ενοχλητικό αυτό το πράγμα. Για μένα. Πάρα πολύ.
το να βγαίνεις, να εκτίθεσαι, να λες. Οπότε αποφάσισα, εντάξει, τώρα αυτή η εκπομπή που κάνω είναι χαλαρή, ρε παιδί μου. Μπορώ να δω λίγο τι θα γράψει η Αρετή, η Miss Anime ή η Λίτσα Ευλάχου στο κανάλι, στο live chat. Γιατί τώρα δεν είμαι σε ζόρι. Καταλάβατε, δεν δουλεύει με στροφές ο εγκέφαλός μου. Δεν κάνω μια εκπομπή που είναι, όπως ας πούμε χθεσινή με τον Κρίσνα, πολύ σοβαρή και σημαντική και πρέπει να τα πω όλα και να είμαι εκεί και αφοσιωμένος. Με ενοχλεί πάρα πολύ, λοιπόν, που κάποιοι φίλοι μου, είτε με στέλνουν απειλητικά μηνύματα, είτε με προκαλούν, είτε με αμφισβητούν, είτε μου λένε να το γυρίσω αλλιώς, γιατί είναι σαν να με απειλούν ουσιαστικά. Έτσι. Και αυτούς όλους τους μπανάρω. Επίσης, αυτό που σας είπα και στην αρχή του βίντεο, είναι ότι πήρα μια πολύ σημαντική απόφαση. Έτσι. Όταν θα κάνω live, ζωντανά βίντεο, τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά, μη μου πούνε αύριο μεθαύριο μερικοί γιατί δεν απαντάς, γιατί δεν βλέπεις τα σχόλιά μου, γιατί δεν ασχολείσαι με το live chat, θα τα βλέπω στο τέλος της εκπομπής. Στο τέλος της εκπομπής θα κάθομαι ένα 5 λεπτό, θα βλέπω ποιος μπήκε, τι έγραψε. Αν οι επόπτες έσβησαν αυτούς που με βρίζουν και με εξυβρίζουν και γράφουν και προκαλούν, και όλους τους υπόλοιπους θα βλέπω τι σχόλια έχουν γράψει και αν κάτι μου αρέσει θα το παίρνω, όπως έχω πάρει από ένα μέλος τώρα τελευταία. Γεια σου Ηλιάνα μου. Έχω πάρει από ένα μέλος τώρα τελευταία 6-7 σχόλια. 6-7 σχόλια, αδερφέ. Το παλικάρι Κεντάι είναι μέλος στο κανάλι. Λοιπόν, και το παλικάρι Κεντάι. Έχω κάνει, πώς λέγεται αυτό, με το snippet, πώς λέγεται, δεν ξέρω, το tool του Windows που κόβεις ένα απόκομμα από την οθόνη ουσιαστικά και το αποθηκεύεις. Λοιπόν, και τα αποθηκεύω και τα κρατάω όλα και θα τα ανεβάσω. Έτσι ακριβώς, Τάσο μου, αυτό που λέγαμε πριν με τον Τάσο, τον Ερμάγικο, θα μπορούσα να κάνω και με τα σχόλια των χριστιανών που γράφουνε. Α, κοίτα εδώ τι έγραψε αυτός. Α, κοίτα, δεν μας ενδιαφέρει όμως. Δεν μας ενδιαφέρει. Έτσι. Δεν μας ενδιαφέρει τι λένε οι άλλοι. Δεν μας ενδιαφέρει πώς μας βρίζουνε. Γιατί αυτά είναι και χαμηλές δονήσεις και χαμηλή ενέργεια και μυσαλλοδοξία και ζήλια και κακία. Εμείς θέλουμε να βλέπουμε πράγματα τα οποία είναι, τα οποία φωτίζουν τον κόσμο, ανεβάζουν τον κόσμο και θέλουμε να βλέπουμε βίντεο, και εγώ φυσικά έτσι, γιατί μαζί με εσάς μαθαίνω κι εγώ. Εγώ το έχω πει, είμαι 39 στα 40, μου το γράφει και ο Άλεξ. Καλύτερα έτσι, Γιάννη, για να μην χάνεις τη ροή. Καθώς όταν δίνεις σημασία στα σχόλια, χάνεται η ροή, παιδιά. Ναι, πραγματικά. Έτσι είναι. Χάνεται η ροή. Χάνω τη συγκέντρωσή μου. Το βλέπω πάρα πολλές φορές. Έτσι. Δηλαδή, με βλέπετε ότι πολλές φορές που κάνω τσίκι με το ποντίκι. Έτσι. Όπως τώρα, αυτό που κάνω. Το ακούγεται πολλές φορές. Χάνω πολλές φορές την ροή και των σκέψεών μου, γιατί πρέπει να συγκεντρωθώ στα μηνύματα, με βλέπετε έτσι. Και αυτό έχει να κάνει με τον παλιό τον Γιάννη, που ήμουν πάρα πολύ καλό παιδί, Έδινα σημασία του καθενός στο σχόλιο και έλεγα, ξέρεις κάτι, έχεις κάνει ένα κανάλι. Το κανάλι αυτό, Φίλιππε και Παναγιώτη, είναι για τον κόσμο, είναι για σας. Ναι, σέβομαι, θέλω να ξέρει ο άλλος ότι τον ακούω. Θέλω να ξέρει ο άλλος ότι το παρακολουθώ. Ναι, και να ξέρετε, όντως θα το κάνω, αλλά μετά την εκπομπή. Γιατί αν το κάνω στη διάρκεια της εκπομπής, βλέπω ότι χάνω τη ροή, βλέπω ότι χάνω το κεντρικό το θέμα, εστιάζω αλλού συνεχώς, έτσι, και χαλάει και εσάς και εμένα. Αυτό που γράφει ο Φάνης, Φάνη γράψτε το στο τέτοιο, γράφει για τους Ρωμιούς κάτι, γράψτε το στη χθεσινή εκπομπή από κάτω, κάνε το copy-paste αυτό το σχόλιο σου, το διάβασα να ξέρεις, θα το διαβάσω τι λέει. Όσον αφορά τη χθεσινή εκπομπή λέει, μου επιβεβαίωσες την υποψία πως οι Ρωμαίοι βασικά όμως, όχι οι Ρωμιοί, προσπάθησαν να κατασκευάσουν μια θρησκεία βασιζόμενη σε όλες τις τότε γνωστές θρησκείες, κόβοντας και ράβοντας ό,τι τους βολεύει. Ακριβώς έτσι έχει γίνει. Ακριβώς έτσι έχει γίνει. Και θέλω να ξέρετε ότι όσοι είδατε τη χθεσινή εκπομπή, έχετε εμπεδώσει ένα μεγάλο πράγμα που δεν θέλει
να εμπεδώσετε ούτε η Εκκλησία, αλλά ούτε και η επίσημη τουλάχιστον, έτσι, μασονία. Ότι όλοι είναι αδέρφια μεταξύ τους αυτοί. Εντάξει, ναι. Αυτό το ξέραμε εδώ και χρόνια. Όταν δύο μεγάλες δυνάμεις, όπως η Ρωσία και η Αμερική, συγκρούονται στα φανερά, στα κρυφά είναι φίλοι. Είναι λίγο ενοχλητικό αυτό. Είναι λίγο, εντάξει, δεν τα λες καλά, αλλά έτσι είναι. Όσοι είναι στα φανερά εχθροί, από κάτω στα υπόγεια είναι φίλοι. Έτσι πρέπει να γίνει και με την Εκκλησία και με τη Μασονία, που έβγαζε η Εκκλησία εκατοντάδες βίντεο και έλεγε ότι η Μασονία είναι αυτό, η Μασονία είναι εκείνο, είναι εκείνο, είναι εκείνο, είναι οι Εβραίοι, τα αποκοινούν όλα. Βρε, εσείς είστε οι Εβραίοι. Εσείς είστε οι Εβραίοι. Ποιοι είναι οι Εβραίοι? Ποιοι είναι οι Εβραίοι? Εσείς είστε οι Εβραίοι. Εσείς είστε σ' όλα μέσα. Σ' όλα μέσα. Σ' όλα μέσα είστε. Κάνετε κουμάντο παντού. Εντάξει. Σιγά τώρα. Η φτωχολογία να μην έκανε κουμάντο. Η Ηλιάνα μου γράφει, τώρα ετοιμαζόμουν να δω τη χθεσινή εκπομπή με τον Κρίσνα και μου έσκασε live. Γιάννη, γιατί δεν με αφήνεις να δω το Γιάννη? Η Άννα Γουρλά θετική είναι, πίστευε και μία έρευνα, γράφε τους και διέγραφε τους στόχους που τους δίνεις αξία που λες και το όνομα τους, χέστους. Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι ακριβώς. Νομίζω ότι έχει έρθει η στιγμή να κάνω μία ριζική αλλαγή στο κανάλι, τουλάχιστον στα live chat. Και αυτό γιατί δεν είμαι πλέον 35 όπως ήμουνα. Ηλιάνα, Διονύση μου, καλημέρα. Καλημέρα στη Γερμανία, καλημέρα στην Αυστραλία, στην Αμερική, στην Κύπρο, καλημέρα σε όλη την Ευρώπη όπου υπάρχουν Έλληνες. Καλημέρα στον Καναδά μας, όπου ζουν πάρα πολλοί Έλληνες και φυσικά στις ΗΠΑ. Ναι, δεν είμαι πλέον 35 χρονών όπως ήμουν κάποτε. Έτσι, πιτσιρικάς. Μεγαλώνω κι εγώ σιγά σιγά. Θα μειωθούν και οι ατοχές μου. Θα μειωθούν. Απλά δεν μπορώ να βγάλω το live, να πω δηλαδή ότι δεν θα κάνω άλλο live. Με τίποτα. Με τίποτα. Είμαι άτομο του ζωντανού. Είμαι άτομο της έκρηξης. Είμαι άτομο που θέλω να κάνω και λάθη. Θέλω να φωνάξω, θέλω να βρίσω, θέλω να εκτονωθώ, θέλω ο κόσμος να με δει πώς είμαι πραγματικά. Πώς με βλέπεις τώρα, πώς είμαι. Πίσω μου έχω το τέτοιο, το όργανο για τα βάρη, εκεί έχω την καφετιέρα μου, εκεί έχω το κλιματιστικό μου, εκεί πάνω, εδώ έχω τα πράγματά μου, τα ρούχα μου και εγώ χυμαδιό είμαι. Δεν είμαι κανένας, μην πω τώρα καμία λέξη, είναι και πρωί ακόμα. Κωνσταντίνα, Εύβοια Σμάιλ, καλημέρα σε όλους. Λοιπόν, οπότε ναι, θέλω ο κόσμος να συνεχίσει να με βλέπει όπως με έχει μάθει, όπως με έχει συνηθίσει. Εγώ αυτό γουστάρω, αυτό μου αρέσει. Και πιστεύω ότι έτσι είναι το σωστό. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα δικαιώσει και εμένα και εσάς και ήμουν έτοιμος να κάνω κάτι άλλο. Και δεν ήμουν, απλά δεν ξέρω αν θα ήταν για σας καλύτερο αυτό που βλέπετε και τα live. Δηλαδή να μην έχει σχόλια στο live και να μου γράφετε τα σχόλια στο τέλος του βίντεο. Νομίζω ότι χάνουμε σαν κανάλι, να ξέρετε, χάνετε και εσείς και τα σχόλιά σας πάρα πολύ που δεν αφήνετε το τελικό σας σχόλιο κάτω στα σχόλια. Χάνετε εσείς έτσι την αξία σας. Αυτό να το ξέρετε. Χάνω και εγώ φυσικά σαν κανάλι, γιατί μένουν τα σχόλια που θα μπουν μετά να γράψουν τα orc και τα troll και θα με βρίσουν και θα με κοροϊδέψουν, όπως έγινε και χθες. Και αναγκάστηκα χθες πάλι να κάνω ban, όπως και προχθές με την διαβολική μίμηση. Τι είναι η διαβολική μίμηση, έτσι, τρομερό. Που μπήκανε δύο χριστιανές στο τέλος και μου γράφουνε όντως ο Θεός, όντως ο διάβολος τα κάνει όλα αυτά. Όντως ο διάβολος μας έχει, πώς το πάνε, όντως ο διάβολος μας έχει κοροϊδέψει και έχει στείλει την ιστορία του Χριστού προ Χριστού. Δεν υπάρχουνε. Δεν υπάρχουνε. Την έχει στείλει ο διάβολος, την ιστορία δηλαδή του Χριστού με τον Όσιρη και τον Διόνυσο προ Χριστού. Οπότε να εμείνουμε σε αυτό. Κρατήστε τα σχόλιά σας για το τέλος της εκπομπής. Κάντε μια αντιγραφή επικόλληση. Έτσι, το σχόλιο σας. Να υπάρχει. Είναι κρίμα. Είναι κρίμα γιατί ο διάβολος έκανε copy-paste στο χρονοδιάγραμμα. Το έγραψε και άλλος αυτό η Ηλιάνα, να ξέρεις. Το έγραψε και άλλος φίλος αυτό στο κανάλι. Είναι κρίμα γιατί έτσι χάνετε εσείς. Και το κανάλι αυτό χάνει σε αξία γιατί δεν μπορείτε να αξιοποιήσετε
τις γνώσεις που έχετε πάρει, αυτά που έχετε μάθει και να τα αφήσετε κάτω στα σχόλια. Γιατί το λέω αυτό? Θα μπει αύριο μεθαύριο ένας ξένος, ο οποίος δεν με έχει δει ποτέ. Δεν ξέρει ποιος είναι ο Γιάννης. Αυτός ο άνθρωπος, ο ξένος που θα μπει, θα πρέπει να δει ότι υπάρχουν και άλλοι μορφωμένοι άνθρωποι στο κανάλι, με γνώση, που έχουν ξυπνήσει, έχουν αφυπνιστεί και έχουν προχωρήσει. Και όσο πιο πολλά, καλημέρα Αλέξανδρε, και όσο πιο πολλά θετικά σχόλια και καλά σχόλια διαβάζει ο άλλος ότι υπάρχουν από κάτω, π.χ. από την Άννα, από τον Ζήνονα, από τον Διονύση, και δεν λέω για ένα μπράβο, ό,τι θέλετε γράψτε από κάτω. Σημασία έχει να μένει η εντύπωση που σας άφησε το βίντεο. Ο άλλος δεν θα παρακολουθήσει τα σχόλια που έγιναν στη διάρκεια του live chat. Όχι. Λυπηρό. Ο άλλος θα παρακολουθήσει. Γεια σου Βασιλική. Γεια σου Τέλη μου. Λοιπόν, ο άλλος θα μιλήσει αρνητικά για ένα κανάλι άμα δει πάρα πολλά αρνητικά σχόλια. Έτσι, αυτό είναι λογικό. Γι' αυτό και εγώ είχα πει ότι όσοι άνθρωποι θέλουν να σχολιάσουν με κοσμιότητα και είναι και χριστιανοί, θα σχολιάζουν. Και έχω αφήσει. Μπήκε και πριν λίγο καιρό ένας πρώην εσφιγμενίτης. Ένας επόπτης τον έκανε μπαν, αλλά εγώ τον άφησα. Είπα όχι, αφήστε τον παιδιά. Και τον επέστρεψαν και τα σχόλιά του συνέχισαν να φαίνονται κανονικά. Γιατί λοιπόν όχι? Βλέπετε, τα καλά τα σχόλια πρέπει να μένουν. Τα καλά τα σχόλια. Τα σχόλια που άλλος μπαίνει απλά για να τρολάρει ή επειδή πάει γυρεύοντας και θέλει να χαλάσει το κανάλι, αυτό που γράφει ο Αντώνης, ότι κανείς δεν μπορεί να χαλάσει αυτό το κανάλι. Κι όμως, Αντώνη μου, δυστυχώς κάποιοι άνθρωποι, θες επειδή έτσι το σκαρί τους, ο τρόπος τους, το καταφέρνουνε. Γιατί πες, μύρλα από στόμα σε στόμα, βγαίνουν στη γειτονιά, στα καφέ με τους φίλους. Τον είδα στο μαλάκα πάλι χθες, τι είπε? Ο μαλάκας όμως έχει 24-0 χθες. Ούτε πόλο να παίζαμε, ούτε βόλεϊ να παίζαμε. Βόλεϊ. Χθες παίξαμε με το χριστιανισμό βόλεϊ και κερδίσαμε 24-0. Και το σετ δεν έληξε στα 25. Γιατί τα παράτησαν, λέει. Πάρε φίλε. Και εγώ, όπως έχω δηλώσει θεολόγος, είμαι και χριστιανός ορθόδοξος, αλλά βλέπω από χριστιαν Εύβοια Σμάιλ. Από χριστιανούς, από μη χριστιανούς, δεν ξέρω τι πήγε να γράψει. Ένας φίλος, Εύβοια Σμάιλ λέγεται. Λοιπόν, ναι, το πήρε με χρυσό πόντο. Εντάξει, τι να λέγανε χθες τώρα, ας πούμε. Δηλαδή, πολλές φορές μπαίνω στα σχόλια μετά από τα βίντεο και λέω, κάτσε να δω τι θα πούνε. Παιδιά δεν έχουν τι να πούνε. Είναι απίστευτο. Πραγματικά δεν έχουν τι να πούνε. Εσύ κάνουν το κλασικό αυτό, επίθεση στο πρόσωπο. Επίθεση στο πρόσωπο. Είσαι άσχημος, είσαι Τούρκος, είσαι Ιρανός, είσαι Μουσουλμάνος, είσαι Ιρακινός, είσαι σκατά, είσαι φατά, είσαι 1002 άλλα, όλα αυτά ας πούμε. Λένε εκεί τα δικά τους. Λοιπόν, και λέω κρίμα. Γιατί θα μπορούσες να έχεις γράψει ένα ωραίο σχόλιο, αλλά μέχρι εκεί φτάνει η μπογιά σου. Έτσι. Θα μπορούσα και εγώ, να ξέρετε, χθες να καλύψω τις φωτιές που γίνονται και στην Ελλάδα, γιατί πουλάει αυτό το πράγμα. Αλλά θεώρησα ότι από ένα σημείο και μετά ο κόσμος τα ακούει από τους φίλους του, ο κόσμος τα ακούει στις ειδήσεις, να τα ακούσει και από το θετικό. Πάλι, αυτό μου το λέει και ο αδερφός μου. Μου λέει, τι να κάνεις επικαιρότητα, ξανά τα ίδια να ακούμε. Εντάξει, έκανα προχθές για την εισβολή των Ουκρανών στη Ρωσία. Να ακούμε ξανά τα ίδια. Τα λέμε στη δουλειά, τα λέμε με τους φίλους, τα λέμε στα καφέ. Θα τα ακούμε και από σένα. Κάνε βιντεάκια που να έχουν αξία. Κάνε βιντεάκια που να δίνουν στον κόσμο, που να δείχνουν στον κόσμο το αξιακό σου σύστημα και τι πιστεύεις εσύ. Γιατί δεν είναι σωστό, π.χ. γιατί δεν είναι καλό να είσαι χριστιανός. Γιατί βλάπτεις την υγεία σου όταν είσαι πορωμένος χριστιανός. Αυτά τα βιντεάκια είναι που ανεβάζουν, έτσι, φαντάζομαι τον κόσμο. Και αυτά είναι που θέλουν οι περισσότεροι στο κανάλι να βλέπουν.
Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Νομίζω ότι ξεκαθάρισα και εγώ τη θέση μου, ότι στα βίντεο που είναι πολύ καλά θα περιμένω, τα χριστιανικά π.χ., θα περιμένω σχόλια σας κάτω από το βίντεο μόλις τελειώνει. Αλλιώς ό,τι σχόλιο υπάρχει από συνδρομητές και από φίλους θα τα βλέπω, θα τα διαβάζω στο τέλος, Αντώνη, Άλεξ, και φυσικά θα τα φιλτράρω εγώ μια τελευταία φορά, αφού τα έχουν φιλτράρει ήδη και οι επόπτες του καναλιού, που είναι ήδη αρκετοί και πάρα πολλοί οι επόπτες. Λοιπόν, σας εύχομαι μια ωραία Κυριακή. Τώρα δεν ξέρω πότε θα ξανακάνω βίντεο. Έχω κουραστεί πάρα πολύ. Σας το είχα πει, ήθελα ξεκούραση και φάνηκε στο χθεσινό το βίντεο πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Πάρα πολύ, μου βγήκε κούραση. Τέντομα. Δεν ξέρω αν θα κάνω το επόμενο διάστημα ή αν θα κάνω αρχές του επόμενου μήνα. Το σίγουρο είναι ότι οι χριστιανοί, επειδή δεν με αφήνουν ήσυχο. Εδώ ο άλλος, ρε φίλε, ο άλλος, ένα τελευταίο σχόλιο, ο άλλος, επειδή δεν μπορούσε να μου την πει, έμπαινε και έβαζε, δείτε λίγο, μπορώ να το βάλω τώρα στο live chat, έβαζε, πού είναι το να δεις, όχι, εκείνο το smiley που, το ξέρετε το smiley που γελάει, λοιπόν, έβαζε εκείνο το smiley, δηλαδή εγώ έκανα εκπομπή ζωντανά και ο άλλος αντιδρούσε με εκείνο το smiley που γελάει. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα, απίστευτο. Και αυτό γιατί δεν μπορούσε προφανώς να με βρίσει ζωντανά, δεν μπορούσε ας πούμε να γράψει κάποιο αρνητικό σχόλιο, έτσι, οτιδήποτε. Να σας το βάλω λίγο, αυτό εδώ πέρα που κάνει, αυτό εδώ που γελάει έτσι. Λοιπόν, έβαζε ο τύπος αυτό το smiley, ο τύπος, η τύπισσα, δεν ξέρω ποιος είναι. Λοιπόν, γιατί ήξερε ότι κάνω την εκπομπή από το κινητό και στο κινητό μου εμφανίζονται αυτά, μου βγαίνουν. Δηλαδή εγώ την ώρα που κάνω troll smile, ακριβώς αυτό που γράφει ο Θόδωρος, και την ώρα που κάνω εγώ εκπομπή, αυτό εδώ, δείτε λίγο τώρα, θα σας το βάλω, δεν ξέρω αν θα σας το δείξει τώρα στην οθόνη σας, να το δω, αυτό με τα χαμογελάκια τα πολλά που βάζει ο άλλος. Λοιπόν, δεν ξέρω αν τα βλέπετε κι εσείς. Αυτά τα πολλά κάτω από την καρδιά ακριβώς έχει ένα μακάρι να μπορούσα να το βγάλω, ειλικρινά σας μιλάω. Λοιπόν, αυτό το smiley, εντάξει, είναι ιδιαίτερα ενοχλητικό όταν κάνεις την εκπομπή και είσαι συνδεδεμένος ζωντανά, ειδικά από το κινητό. Εντάξει, λοιπόν, η εναλλακτική μου είναι να κρύβω τη συνομιλία, όπως τώρα π.χ. που δεν το βλέπω. Και λέω, είναι απίστευτο ότι κάποιος άρρωστος, ανώμαλος, διαστραμμένος, ψυχοπαθής κάθεται και με παρακολουθεί χωρίς να γράφει σχόλιο ποτέ. Προσέξτε, χωρίς να γράφει σχόλιο, γιατί ξέρει ότι άμα γράψει σχόλιο θα φάει μπαν κατευθείαν. Και αυτός ο τύπος τρέφεται από το να βάζει αυτά τα smiley. Οπότε εγώ τι μπορώ να κάνω γι' αυτό? Μπορώ να κόψω τις αντιδράσεις, να τις σβήσω, να μην υπάρχουν αντιδράσεις καθόλου στα live chat, και μπορώ φυσικά να κάνω την εκπομπή από τον υπολογιστή, όπου δεν υπάρχει περίπτωση να δω αυτόν τον ανώμαλο, το πουσταρά, το διαστραμμένο, να βάζει αυτά τα smiley που γελάνε συνέχεια. Βλέπετε, υπάρχει τρόπος να τους γλεντήσεις, υπάρχει τρόπος να τους πανηγυρίσεις, υπάρχει τρόπος να παίξεις μαζί τους, γιατί είναι ανώμαλοι μερικοί άνθρωποι. Εντάξει, ανώμαλοι. Από εκεί και πέρα, αυτό που θέλω να πω, με τον Εύβοια Smile τι παίζει, Γιώργος Πρατζίκος λέγομαι, να σε καλά, να σε καλά. Σπάνια γράφουν μερικοί το όνομά τους. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούν ούτε να μου κόψουν το βίντεο, ούτε να, έβαζε λοιπόν άλλο το smiley και σου λέει θα σου χαλάσω εγώ την εκπομπή έτσι. Δεν μπορείς να μου χαλάσεις την εκπομπή. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να με κάνεις πιο σκληρό απέναντι στο ανώμαλο κοινό, γιατί υπάρχει και ανώμαλο κοινό, έτσι. Αυτό φαντάζομαι το ξέρετε. Και ας πούμε τώρα που κάνω την ζωντανή εκπομπή, νομίζουν μερικοί ότι μπορούν να με κάνουν να χάσω την ψυχραιμία μου. Τώρα ας πούμε τον βλέπω στον υπολογιστή που το κάνει. Κοιτάξτε τώρα.
άμα σας δείξω τον υπολογιστή, πριν από λίγο, ξαναπετούσαν αυτά τα smiley που χαμογελάνε. Λοιπόν, για κάνω το λίγο. Κάτσε να δω. Τα βλέπετε? Τα βλέπετε αυτά τα smiley που γελάνε? Μπράβο. Αυτός είναι ο ανώμαλος, ο δυστυχισμένος χριστιανός ανώμαλος. Τον βλέπετε? Να τους. Για να μην λέτε ότι τα κρύβω. Άτε. Λοιπόν, αυτός είναι κάποιος ανώμαλος τώρα. Λοιπόν, του οποίου η σούφρα τσούζει πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Για τα βίντεο που κάνω, να είστε καλά όσοι είστε μέσα ακόμα, μπορέσαμε και το επιβεβαίωσαμε. Να ξέρεις λοιπόν, εσύ που βάζεις αυτά τα ανθρωπάκια, πρώτον θα τα βάλεις στον κόλο σου, στη σούφρα σου. Έτσι. Ευτυχώς που δεν ξέρω και το όνομά σου. Ωραία που δεν ξέρω το όνομά σου. Καλό αυτό. Γιατί δεν αναφέρομαι σε κάποιον προσωπικά. Αναφέρομαι έτσι αόριστα και ουδέτερα. Οπότε εσύ χάνεις. Λοιπόν, τα βλέπετε κι εσείς παιδιά? Εντάξει, τα βλέπετε έτσι? Λοιπόν, ωραία. Στο κινητό μου έκανα ρύθμιση να μην βγαίνουν αυτά τα smiley, τα ενοχλητικά. Οπότε μπορώ να συνεχίσω να βαράω έτσι από εδώ, στο κεφάλι, είτε από το κινητό είτε από τον υπολογιστή, χωρίς να διαβάζω σχόλια ενοχλητικά. Και μια φορά θυμάμαι που αυτός ο ανώμαλος ο τύπος, όποιος και αν είναι, όποια και αν είναι η μάνα που τον γέννησε, αυτός λοιπόν ο ανώμαλος ο τύπος που έβαζε αυτά τα χαμογελάκια, κάποιος επόπτης, κάποιος φίλος έβαζε συνεχώς καρδιές. Και ήμασταν έτσι. Λοιπόν, ήμασταν συνέχεια έτσι. Άλλος έβαζε καρδιές, το θυμόσαστε, έχει γίνει πριν λίγο καιρό αυτό. Κάποιος έβαζε καρδιές συνέχεια και αυτός ο ανώμαλος έβαζε το smile. Λοιπόν, δεν ξέρω ποια ανώμαλη μάνα λοιπόν σε γέννησε εσένα που κάνεις αυτή την μαλακία και δεν γράφεις το όνομα σου για να μην φας μπαν. Αλλά ξέρεις ότι πλέον έχω εντοπίσει το δικό σου το πρόβλημα, έχω εντοπίσει πάρα πολύ καλά τι κάνεις και τι κάνετε και σε λίγο καιρό θα με δεις πιο σκληρό, πιο δυνατό. Είναι λίγο διαλογισμός αυτό που θέλει, θα κάνω λίγο διαλογισμό παραπάνω, θα εμβαθύνω μέσα μου τις γνώσεις μου και τι έχω καταφέρει και αυτά που θα βλέπετε τα επόμενα διαστήματα θα είναι τέλεια βίντεο χωρίς να υπάρχουν παρεμβολείς διάφοροι οι οποίοι θα μου αποσπάνουν την προσοχή. Οπότε πάλι win-win. Εντάξει. Win-win για μας. Νομίζω ότι για άλλη μια φορά θα κερδίσουμε εμείς. Δεν θα κερδίσουν ούτε τα orcs, ούτε τα trolls, ούτε οι αμόρφωτοι, ούτε οι αδαείς, ούτε κανένας άλλος. Θα κερδίσουμε εμείς. Κάτι γράφει η Γεωργία για τον διαλογισμό. Όλοι λέει τελευταία μιλάνε για τον διαλογισμό. Είναι λέει τόσο καλό. Φυσικά. Είναι πάρα πολύ καλό. Κοιτάξτε, τόσο εύκολα μπορείς να κλείσεις τις αντιδράσεις και να μην ξαναβάλει κανένας ούτε καρδιά ούτε smiley που χαμογελάει σαν παλαβό. Αχ. Απίστευτο έτσι. Με τι ασχολείται ο κόσμος. Εντάξει. Αυτό και μόνο δείχνει ότι ο κόσμος έχει πρόβλημα. Οι επόμενες εκπομπές θα είναι πάρα πολύ καλές. Μόνο αυτό μπορώ να αγγίθω. Τίποτα άλλο. Θα πηγαίνουμε κατά κείμερια που μας μπρόχνει η ροή, δυναμικά, ταξίδια, εξωτερικό, αφύπνιση, ανοιγόμαστε προς τα έξω, γιατί όσο κλείνεσαι στο μέσα τόσο χειροτερεύει και από εκεί και πέρα αυτό που λέγαμε στην αρχή του βίντεο, θα ασχολούμαστε μόνο με την εκπομπή, δεν θα ασχολούμαι ούτε με παρήσακτα σχόλια, ούτε με άσχετα σχόλια με την εκπομπή, παιδιά, παράκληση. Ξέρω ότι είναι δύσκολο γιατί πολλοί πάσχουμε από ADHD, σχόλια μόνο επί των εκπομπών να γίνονται, σχόλια μόνο σε ό,τι αφορά τις εκπομπές. Αυτό για μένα είναι το καλύτερο. Εντάξει. Ωραία. Μιας και είδαμε τώρα πάλι ζωντανά. Δεν υπάρχει. Ζωντανά. Ότι οι άνθρωποι ενοχλούνται και έχουν πρόβλημα. Δηλαδή αναγκάστηκα μέχρι να γυρίσω και την κάμερα για να σας το δείξω.
ότι ο τύπος ή η τύπισσα είναι διαστραμμένος και ανώμαλος. Αυτός που το κάνει και βάζει τα smiley την ώρα που κάνω εκπομπή, εντάξει, νομίζοντας ότι θα με. Γεια σου Ελένη, γεια σου Παύλε, Γεωργία, ότι θα σταματήσω τις εκπομπές. Δεν θα σταματήσουν οι εκπομπές. Καμία σχέση. Οι εκπομπές θα συνεχιστούν στο ίδιο δυναμικό μοτίβο. Είτε αρέσει σε κάποιους, είτε όχι. Δείτε την εκπομπή τη χθεσινή για τις 24 ομοιότητες του Κρίσνα με τον Χριστό. Είναι στις ζωντανές εκπομπές, στα live. Δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Έρχονται αλλαγές. Να είστε καλά.